Μπορείτε να φανταστείτε ένα κόσμο χωρίς μπαχαρικά και βότανα? Μία επίσκεψη στο κατάστημα Ροζ Πιπέρι στην Ανθίμου Γαζή 135 με Ιολκού είναι πραγματική εμπειρία για να ξεκινήσετε το ταξίδι σας σε ένα κόσμο με χρώματα και αρώματα που συνεισφέρουν στην επιδίωξη της ηρεμίας και τη χαρά της γεύσης. Κατά τη διάρκεια της ιστορίας του, ο άνθρωπος άρχισε να χρησιμοποιεί τα μπαχαρικά και τα βότανα στην κουζίνα του και στη διατήρηση της υγείας του, της σωματικής και ψυχικής ηρεμίας. Στο Ροζ Πιπέρι διαθέτουμε εκπληκτική ποικιλία σε μείγματα που θα σας συναρπάσουν. Για τους λάτρεις του τσαγιού διαθέτουμε πολλές διάφορες αρωματικές γεύσεις. Επίσης, στο Ροζ Πιπέρι θα βρείτε βιολογικά προϊόντα, χύμα όσπρια και ρίση, ζυμαρικά, δημητριακά, υπερτροφές όπως γκοτζιμπέρι, κράμπερι και άλλα, γλυκά του κουταλιού, σοκολάτες χειροποίητες και άλλα πολλά είδη. Ροζ Πιπέρι, Ανθίμου Γαζή 135 με Ιολκού, στο Βόλο.